Σήμερα θα δούμε κάτι πραγματικά συναρπαστικό. Την ιδέα ότι υπάρχει ένα ενιαίο συνεκτικό σχέδιο σωτηρίας που ξεδιπλώνεται από την πρώτη μέχρι την τελευταία σελίδα της βίβλου, καλύπτοντας χιλιάδες χρόνια ιστορίας. Ας το σκεφτούμε αυτό λίγο. Τι θα λέγαμε αν ολόκληρη η αφήγηση της βίβλου δεν είναι απλώς μια συλλογή ιστοριών, αλλά ένα ενιαίο, λεπτομερές σχέδιο που εξελίσσεται με ακρίβεια μέσα στους αιώνες. Και η αρχή όλης αυτής της απίστευτης ιστορίας δεν βρίσκεται σε κάποιο μεγάλο βασίλειο ή σε μια αυτοκρατορία. Βρίσκεται σε κάτι πολύ πιο προσωπικό. Σε μια απλή, αλλά πανίσχυρα υπόσχεση που δόθηκε σε έναν και μόνο άνθρωπο. Αυτά τα λόγια προς τον Αβραάμ που ακούγονται τόσο απλά είναι στην πραγματικότητα η σπίθα που ξεκινάει τα πάντα. Είναι η έναρξη ενός σχεδίου που έχει έναν τεράστιο σκοπό. Όχι απλά να δημιουργήσει ένα έθνος, αλλά αυτό το έθνος να γίνει πηγή ευλογίας για ολόκληρη την ανθρωπότητα. Και εδώ είναι που η ιστορία γίνεται πραγματικά εντυπωσιακή. Σκεφτείτε το. Ο Αβραάμ δεν ήταν κανένας νέος, ήταν 75 χρονών. 75. Φανταστείτε τι πίστη χρειάζεται για να τα αφήσεις όλα πίσω σου σε αυτή την ηλικία. Αυτή η απόφαση έγινε το θεμέλιο για όλα όσα θα ακολουθούσαν. Πάμε τώρα στην επόμενη φάση, όπου αυτή η υπόσχεση δοκιμάζεται σκληρά και το σχέδιο παίρνει μια εντελώς απρόσμενη, κρίσιμη στροφή. Μετά από 400 ολόκληρα χρόνια σκλαβιά στην Αίγυπτο, έτσι ακριβώς όπως είχε προφητευτεί, το έθνος επιτένους ελευθερώνεται. Και εκεί, στο όρο Σινά, δίνεται στον Μωυσή ο νόμος. Μια θεμελιώδης διαθήκη, δηλαδή μια επίσημη συμφωνία που θα όριζε από εδώ και πέρα τη σχέση του λαού με τον Θεό. Και αυτή η εικόνα τα λέει όλα. Δείχνει τέλεια την κεντρική σύγκρουση. Από τη μία έχουμε τα απίστευτα, τα αδιανόητα θαύματα του Θεού και από την άλλη η συνεχής αποτυχία του λαού να κρατήσει τη μεριά του στη συμφωνία. Αυτή ακριβώς η αντίθεση είναι που μας οδηγεί στην επόμενη καθοριστική εξέλιξη. Εδώ λοιπόν φτάνουμε σε ένα σημείο κλειδί, μια πραγματική καμπή. Σύμφωνα με αυτή την ερμηνεία, είναι ακριβώς αυτή η επαναλαμβανόμενη ανυπακοή που προκαλεί μια τεράστια αλλαγή στο σχέδιο. Το σχέδιο σωτηρίας ξαφνικά δεν είναι πια περιορισμένο. Ανοίγει, επεκτείνεται για να συμπεριλάβει και άλλους λαούς. Αυτό μας φέρνει σε μια περίοδο εξορίας, μετά επιστροφής και τελικά σε ένα βαθύ μυστήριο που κράτησε αιώνες. Σκεφτείτε το, σχεδόν 2.000 χρόνια εξορίας, διασκορπισμένοι σε όλο τον κόσμο και ξαφνικά το έθνος ξαναγεννιέται στη γη του. Ένα πραγματικό θαύμα. Και όμως, ακόμα και μετά από αυτό, ένα τεράστιο ερώτημα πλανιόταν στην ατμόσφαιρα. Και αυτό είναι το μεγάλο θεολογικό ένιγμα. Γιατί ο λαός δεν αναγνώρισε τον Μεσσία του όταν ήρθε? Η απάντηση, σύμφωνα πάντα με την ανάλυση μας, φαίνεται να κρύβεται σε μια πολύ συγκεκριμένη αρχαία προφητεία. Η εξήγηση λοιπόν δεν είναι απλή. Βρίσκεται σε μια κάπως μυστηριώδη οδηγία που δόθηκε στον προφήτη Δανιήλ. Μια οδηγία που στην ουσία έβαλε ένα πέπλο, ένα προσωρινό πέπλο στην κατανόησή τους. Αυτή εδώ η εντολή, σφράγισε τα λόγια, είναι το κλειδί. Παρουσιάζεται ως ο λόγος για αυτή τη μεγάλη παύση στην εκπλήρωση του σχεδίου, ειδικά για το έθνος του Ισραήλ. Το μυστήριο δηλαδή ήταν σκόπιμα κρυμμένο για ένα διάστημα. Και τώρα ας πάμε στο τελικό κεφάλαιο να δούμε πώς αυτό το σφραγισμένο σχέδιο προβλέπεται ότι θα φτάσει στην ολοκλήρωσή του. Αλλά η ιστορία δεν τελειώνει στην απόρριψη. Αυτό είναι το εκπληκτικό. Οι ίδιοι οι προφήτες, όπως ο Ζαχαρίας, που είδαν αυτή την παύση, είδαν και το μετά. Προφήτευσαν μια μελλοντική στιγμή που όλα θα ανατρέπονταν. Μια στιγμή μαζικής εθνικής μετάνοιας και πλήρους αποκατάστασης. Το φινάλε λοιπόν περιγράφεται σαν μια δραματική αλληλουχία γεγονότων. Όλα ξεκινούν με μια περίοδο έντονης δοκιμασίας. Αυτή η δοκιμασία όμως δεν είναι το τέλος. Το αντίθετο. Είναι ο καταλύτης, η σπίθα που οδηγεί στην προφητευμένη εθνική αφύπνιση και τελικά στη σωτηρία. Και έτσι, όλα συνδέονται. Το τελικό συμπέρασμα είναι πως κάθε κομμάτι του παζλ, η αρχική υπόσχεση, ο νόμος, η αποτυχία, ακόμα και η τελική αποκατάσταση, όλα δείχνουν προς μία και μόνο κεντρική φιγούρα. Και αυτό μας αφήνει με ένα τεράστιο και ίσως λίγο προκλητικό ερώτημα. Μέσα σε αυτό το γιγαντιαίο σχέδιο που καλύπτει χιλιετίες, πού βρισκόμαστε εμείς σήμερα? Ένα ερώτημα που καλεί σε σκέψη για τη θέση του καθενός μέσα σε αυτή την αρχαία, αλλά και τόσο ζωντανή χρονογραμμή.